πάλι μαζί μας. Σήμερα τελέσαμε εδώ τη Θεία Λειτουργία στα Ουκρανικά. Εγώ έκανα χρέη του παιδιού του ιερού. Οι δύο πατέρες λειτουργήσαν Κέψαλε, εκτός από τους ψάλτες μας, και χοροδία από γυναικείες φωνές, η οποία ήταν ικανές. Служили отець Дмитрий Терцево і співали також, окрім Кельчих братів, співали також і нашу. Ειλικρινά θέλουμε να του αφιερώσουμε αυτή τη βραδιά. Хотілося присвятити цей вечір нам. Και δεν έχουμε κάτι άλλο καλύτερο από το να ολοκληρώσει το πρόγραμμα, το χορευτικό, από την ενορία της Αγίας Ειρήνης του Πατρός Ειρηναίου, και στη συνέχεια θα του αφιερώσουμε το αγαπημένο του ελληνικό τραγουδάκι, το Σιρτάκι. І ми знаємо, що для вас немає нічого кращого, як присвятити вам подарунок від танцювального колективу з Сиртаки. Ελάτε, παιδιά, ελάτε. Μέχρι να έρθουν τα παιδιά και να καταλάβουν τις θέσεις για την Κρήτη, να αναφερθούμε στο εξής, ότι είναι πολύ αναζωογονητικό και ενθουσιαστικό όταν βλέπετε νέα παιδιά να χορεύουν και να κουβαλούν την παράδοση στην πλάτη τους και να τη συνεχίζουν στα χρόνια μας και να προχωράν, να παραμένει η παράδοση στη συνείδηση των Ελλήνων. Γιατί αυτά τα παιδιά είναι που μεθαύριο θα αναζωογονούν την κοινωνία και θα την στηρίζουν. Οπότε γενικότερα επικροτούμε όλες τις δραστηριότητες των νέων συγκροτημάτων, των παραδοσιακών νέων συγκροτημάτων, και είναι πολύ σημαντικό και πολλά συγχαρητήρια σε αυτούς που μαζεύουν νέα παιδιά και αναζωογονούν το παραδοσιακό ελληνικό πνεύμα. Αφού είμαστε σε μια κριτική περιοχή, θα πάμε σε μια άλλη κριτική περιοχή. Πιάνουμε Κρήτη τώρα. Θα σας μεταφέρουμε ρυθμούς της Κρήτης, χαμηλούς στην αρχή και πιο έντονους στη συνέχεια, έτσι ώστε να ανέβει και το ενδιαφέρον και η συμμετοχή σας. Σιρτό χανιώτικο ξεκινούν τα παιδιά. Ανογιανός πηδικτός ο επόμενος χορός, Λαζότης που είναι γυναικείος, ο γνωστός χορός Πεντοζάλη, και καταλήγουμε με τον χορό Σούστα. Όλοι κριτικοί χοροί, και εδώ θα σας πούμε και ένα μυστικό μας. Δεν είναι τυχαίο ότι χορεύουμε Κρήτη, καθότι την Κυριακή μετά της Παναγίας, όλοι αυτοί που βλέπετε, φεύγουμε για Κρήτη για 7 μέρες, έτσι ώστε να γευτούμε και από κοντά την κριτική αυτή γεύση. Παραδίδουμε στα παιδιά τη συνέχεια της παραστάσεως.
χαλάσει. Αυτό το μικρόφωνο που μιλάω είναι πάνω από την Αγία Τράπεζα. Θα το καθαρίσουμε. Ο πατέρας Ειρηναίος είπε πριν, τα δίνουμε όλα για τους ανθρώπους και για την καλή διασκέδαση. Και θέλω να πω έναν λόγο πρωτού τα παιδιά παρουσιάσουν και αφιερώσουν το δώρο τους. Ο κύριος Μασαούτης μου είπε προημερών, μου αρέσει πολύ αυτό που κάνετε, την εκδήλωση στο χώρο της Εκκλησίας. Βέβαια, στην πατρίδα μας τα τελευταία χρόνια έγιναν πολλοί χώροι, πολυχώροι, πολιτιστικοί, όπως λέγονται, και δαπανήθηκαν βεβαίως πάρα πολλά χρήματα. Η πολιτεία τέτοια υποδομή δεν προσέφερε στην Εκκλησία με όποιο χρώμα, δυστυχώς. Και ξέρετε γιατί? Γιατί δεν αγαπούν την Εκκλησία. Είδατε κάτι διαφημίσεις που γίνονταν καμιά φορά στην τηλεόραση, αν είχαν λίγο χριστιανικό χρώμα και τους ξέφυγε, το διορθώσαν αμέσως οι Εβραιομασόνοι. Όλοι αυτοί οι οποίοι κυβερνούν τον κόσμο και φτάσουν στην πατρίδα μας και που τη φτάσανε. Με τους ντόπιους, τους δικούς μας, που δεν είναι σε τέτοιες εκδηλώσεις συνήθως. Αυτοί πάνε όταν έχει σουβλάκια, αρνί ψητά, αρνιά, τέτοια πράγματα. Και είδατε πόσα εκατομμύρια δαπανήθηκαν τα προηγούμενα χρόνια για τέτοιες εκδηλώσεις και τώρα τα πληρώνει ο φτωχός λαός και όλοι μας μαζί. Θέλω λοιπόν να πω και να υποστηρίξω την άποψή σας, κύριε Μασαούτη, ότι είναι όμορφο πράγμα να γίνεται η εκδήλωση μπροστά στην αυλή της Εκκλησίας. Διότι καταρχήν είμαστε όλοι χριστιανοί. Είμαστε όλοι Έλληνες, βαπτισμένοι. Στην ίδια κολυμβήθρα, Σέρβοι, Ουκρανοί, Έλληνες και άλλοι ακόμα. Και δεν είναι κακό πράγμα που γίνονται βέβαια και σε άλλους χώρους εκδηλώσεις. Αλλά δίδει άλλο χρώμα. Έχει άλλη ομορφιά.